Σήμερα 5η, 2 Απριλίου του 2020, Παγκόσμια ημέρα αυτισμού, θα ήθελα να τη γιορτάσω μαζί σας. Επέλεξα αυτή τη μέρα για να μοιραστώ μαζί σας κάποιες δικές μου σκέψεις, κάποια δικά μου συναισθήματα, κάποιους δικούς μου προβληματισμούς σε σχέση με τον αυτισμό. Όλες οι σκέψεις που θα σας εκφράσω προέρχονται κυρίως από την προσωπική μου εμπειρία, όντας αδερφή ενήλικα πια ατόμου με αυτισμού, καθώς επίσης και από την επαγγελματική μου εμπειρία, δουλεύοντας με μαθητές στο φάσμα του αυτισμού. Αυτές οι σκέψεις προέκυψαν κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης ενός βιβλίου, γραμμένο από ένα άτομο με αυτισμό, και θέλησα κατευθείαν να τις αποτυπώσω γραπτά. Αυτές οι σκέψεις λοιπόν έχουν να κάνουν με συναισθήματα, με προβληματισμούς, με αγωνίες, με ελπίδες, με κάθε συναίσθημα που μπορεί να προκύψει από την ύπαρξη ενός ατόμου με αυτισμό τόσο στο προσωπικό, στο οικογενειακό, στο φιλικό, στο εργασιακό περιβάλλον. Αυτές οι σκέψεις καταγράφηκαν πριν από κάποιους μήνες κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού μέσα στο τρένο και σήμερα αποφάσισα να τις μοιραστώ μαζί σας ως έναν τρόπο να γιορτάσουμε μαζί αυτή την ημέρα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτές οι σκέψεις δεν καταγράφηκαν με σκοπό να δημοσιευθούν, αλλά γιατί είχα την ανάγκη να τις εκφράσω με κάποιο τρόπο. Έχω ονομάσει αυτό το μικρό κείμενο που έχω γράψει το θαύμα, γιατί αναφέρεται στα μικρά θαύματα που μπορούν να συμβούν γύρω μας κάθε στιγμή, είτε τα δούμε είτε όχι. Και αυτή τη φορά είναι εστιασμένα στα άτομα με αυτισμό και κάθε μικρό στόχο που εκείνα μπορούν να επιτύχουν ανά πάσα στιγμή. Ελπίζω μέσα από την έκφραση αυτών μου των σκέψεων να καταφέρω να βοηθήσω έστω και λίγο κάθε έναν που συναναστρέφεται με άτομα με αυτισμό και ελπίζω επίσης έστω και στο ελάχιστο να δείτε τον εαυτό σας μέσα σε αυτές τις σκέψεις. Θεωρώ πως όλοι ως άνθρωποι έχουμε τα ίδια συναισθήματα, τις ίδιες αγωνίες και φόβους, τους ίδιους προβληματισμούς, τις ίδιες ελπίδες και όνειρα, ειδικά σε περιπτώσεις που η αναπηρία μας χτυπάει την πόρτα. Τότε είναι λοιπόν που θεωρώ πολύ σημαντικό να μοιραζόμαστε αυτές τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας με άλλους, γιατί έτσι πολλές φορές καταλαβαίνουμε ότι όσα βιώνουμε θα βιώνουν και οι άλλοι γύρω μας. Δεν είμαστε μόνοι σε όλο αυτό. Εύχομαι λοιπόν μέσα από αυτό το μικρό κειμενάκι που έγραψα να καταφέρω να βοηθήσω έστω και στο ελάχιστο καθέναν ο οποίος χρειάζεται λίγο κουράγιο, λίγη δύναμη για να καταφέρει να κάνει ένα βήμα ακόμη και άλλο ένα βήμα και έτσι να συνεχίσει να μάχεται καθημερινά για τη ζωή, αναφερόμενοι τόσο στα άτομα με αυτισμό όσο και στους οικείους τους και σε κάθε άτομο το οποίο συναναστρέφεται μαζί τους. Βάλε και εσύ στη ζωή σου ένα άτομο με αυτισμό και θα δεις τι πάει να πει αληθινή και ανιδιοτελής αγάπη. Θα σε μάθει να γελάς και να χαίρεσαι για μικρά πράγματα μέσα στη ζωή. Θα σε μάθει να σκέφτεσαι αθώα, να σκέφτεσαι χωρίς δόλο και χωρίς μίσος. Θα σε μάθει τι είναι να παίρνεις αγάπη χωρίς καν να σου το πούν. Να παίρνεις αγάπη μέσα από τις πράξεις. Βάλε ένα άτομο με αυτισμό στη ζωή σου και θα δεις ότι θα γίνει πιο όμορφη. Προσπαθώ πολύ καιρό να καταλάβω γιατί και πώς μπορεί ένα παιδί με αυτισμό να ξέρει, να νιώθει, να σκέφτεται τόσα πολλά και να μην μπορεί να τα εκφράσει. Πολλές φορές ούτε στο ελάχιστο. Πώς γίνεται να υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα μέσα σε ένα τόσο δαμιαλουδάκι, αλλά να μην μπορούν να βγουν προς τα έξω, σαν να είναι εγκλωβισμένα, ψάχνοντας έναν τρόπο διαφυγής, όμως μάταιο. Όλα είναι ένα διέξοδο. Ακόμα πιο περίεργο, όταν εν τέλει καταφέρουν να εκφραστούν μερικά από αυτά, αλλά κοίτα να δεις, μόνο υπό ορισμένες συνθήκες και σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Μα πώς γίνεται αυτό? Θεέ μου, τι πολύπλοκο. Βλέπεις ένα παιδί που τα ξέρει όλα. Το ρωτάς, όμως δεν απαντάει, σαν να θέλει να τα κρατήσει για τον εαυτό του. Και μετά από λίγο, σε διαφορετικό χώρο, χρόνο και άτομα, τσουπ, ξεπηδάνε όλα από το στοματάκι του. Σαν να κρυβόντουσαν και με την κατάλληλη ευκαιρία αποφάσισαν να βγουν στην επιφάνεια. Τι τυχερός όποιος ήταν παρόν και τα άκουσε, τι τυχερός. Ίσως και να μην ήταν κανείς. Ίσως τις στιγμές που είναι μόνο του, αυτό το μικρό αλλά τεράστιο μυαλουδάκι, ίσως τότε να καταφέρει να εκφράζεται τόσο αληθινά και τόσο αυθόρμητα. Ίσως και να ήταν κάποιος ή κάποιοι παρόντες και τότε γνωρίζοντάς το ή όχι, έζησαν ένα μικρό θαύμα. Από αυτά που συμβαίνουν καθημερινά γύρω μας,
αλλά πολλές φορές αφηρημένοι και απασχολημένοι από τα δικά μας, δεν δίνουμε σημασία. Ίσως και να του έδωσαν την κατάλληλη σημασία και να τον παρότριναν να συνεχίσει, να τον θαύμασαν και να ένιωσαν ένα αίσθημα όχι ακριβώς ευχαρίστησης, αλλά σίγουρα χαράς για αυτό που έζησαν. Αν αυτοί δεν ήταν οι γονείς του, αλλά κάποιοι από τον περίγυρό του, σε κάποιες περιπτώσεις θα τρέξουν να πούν την εμπειρία τους. Το ευχάριστο αυτό γεγονός στους γονείς, για να χαρούν και αυτοί και η ψυχή τους να χαμογελάσει. Να χαμογελάσει λιγάκι. Ξέρεις πόσο δύσκολα περνούν οι γονείς αυτιστικών παιδιών? Και πραγματικά ακούν αυτό το γεγονός και πετούν από χαρά. Και ασυναίσθητα πάνε στο παιδί τους και τους ζητούν να ξαναπεί αυτό που είπε, να ξανακάνει ό,τι έκανε, γιατί θέλουν να το δουν με τα μάτια τους, να το ακούσουν με τα αυτιά τους. Όχι επειδή δεν το πιστεύουν, αλλά επειδή θέλουν να το ζήσουν, να το δουν να συμβαίνει μπροστά τους και να χαρούν διπλάσια, τριπλάσια, σαν κάτι μαγικό να συνέβη εκεί που κανείς δεν το περίμενε. Μάνα που δεν το κατάφεραν. Το μικρό αυτό μυαλουδάκι αποφάσισε να μην ανταποκριθεί στο αίτημά τους. Δεν το λέει, δεν το κάνει. Συνεχίζει να ασχολείται με αυτό που εκείνο επιθυμεί, απρόθυμο να ακολουθήσει τις οδηγίες. Βλέπεις, το ότι εμείς θέλουμε κάτι δεν σημαίνει ότι πρέπει να γίνει κιόλας. Πόσο μάλλον όταν μιλάμε για απαιτήσεις. Και ποιος είσαι στην τελική για να έχεις τέτοιες απαιτήσεις? Εσύ δηλαδή, όποτε σου ζητούν να κάνεις κάτι, το κάνεις πάντα? Όχι. Τότε γιατί εκείνος ή εκείνη? Ναι, είναι ένα λογικό επιχείρημα, αλλά σε περιπτώσεις σαν κι αυτή, ποιος βάζει τη λογική πάνω από το συναίσθημα? Ουφ, κανείς. Λαχταράς τόσο πολύ να ζήσεις αυτό το καινούριο, το μικρό θαύμα που έκανε το παιδί σου. Το λαχταράς με όλο σου το είναι. Δεν υπάρχει λογική, απλά θες να το ζήσεις. Θες να δεις μια μικρή σπίθα να ανάβει μπροστά σου και να σε γεμίζει ξανά όνειρα, ελπίδες και κουράγιο, να συνεχίσεις για τόσο και άλλο τόσο, μέχρι αυτό το θαύμα να γίνουν πολλά, πάρα πολλά. Και αυτό το μικρό μυαλουδάκι να καταφέρει να κάνει πολλά βήματα μπροστά. Και εσύ να στέκεσαι σε μια γωνιά και να το χαζεύεις, γεμάτος από συγκίνηση και υπερηφάνεια, γεμάτος δάκρυα χαράς. Δάκρυα που απαλύνουν κάθε λεπτό κούρασης, εξάντλησης, απελπισίας, απόγνωσης που έχεις ζήσει, μέχρι να αντικρίσεις τα μικρά θαύματα που λίγο-λίγο οδήγησαν αυτό το μικρό μυαλουδάκι να ξεπεράσει τον εαυτό του και να φτάσει εκεί που κανείς δεν περίμενε. Εντάξει, σίγουρα εσύ κατά βάθος το περίμενες ή μάλλον το ήλπιζες. Ήταν ένα μικρό όνειρο που στιγμή δεν έφυγε από το μυαλό σου, αλλά που φοβόσουν να πεις και να πιστέψεις. Ξέρεις, μήπως και τελικά παρέμενε ένα όνειρο και μετά η απογοήτευση γινόταν μεγαλύτερη. Όμως, βαθιά μέσα σου το πίστεψες, το στήριξες, έδωσες όλο σου το είναι για να πραγματοποιηθεί. Και να σου πω κάτι, ας μην καταφέρεις να το δεις να συμβαίνει μπροστά στα μάτια σου. Αυτό το μικρό θαύμα είναι εκεί. Συμβαίνει εδώ και τώρα, μέσα σε αυτό το μικρό μυαλουδάκι και είναι αλήθεια. Ποιος σου είπε ότι μόνο αυτά που βλέπουμε υπάρχουν? Πώς έχουν αλλάξει μέσα στο δικό σου μυαλό, δίχως να τα εκφράσεις ποτέ? Ή εκφράζοντάς τα με το δικό σου τρόπο και μόνο σε αυτούς που επιθυμείς? Λοιπόν, το ίδιο πράγμα λέμε. Ξέρω πόσο λαχταράζει να δεις το μικρό θαύμα, αλλά ίσως και να μην το δεις. Ποιος ξέρει? Ίσως να μην το δει κανείς. Ίσως να το δουν κάποιοι, ίσως και όλος ο κόσμος. Αλλά σου λέω, είναι εκεί, υπάρχει. Γι' αυτό μην το βάζεις κάτω. Συνέχισε να κάνεις αυτό που νομίζεις σωστό. Συνέχισε να είσαι εκεί, παρόν, σε κάθε εύκολη και δύσκολη στιγμή. Και θα ανταμοιφθείς με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Μακάρι να καταφέρεις να δεις το θαύμα. Στο εύχομαι, το αξίζεις. Αλλά ποιος μίλησε για δικαιοσύνη σε αυτή τη ζωή? Ποιος πήρε ποτέ στο 100% αυτό που του αξίζει, αυτό που δικαιούται, αυτό για το οποίο πάλεψε σε αυτόν τον κόσμο? Ίσως κανείς. Γι' αυτό σου λέω, όλα ξεκινάνε και τελειώνουν μέσα μας. Αν δεν το δεις, μην κάνεις σαν να μην υπάρχει. Είναι εκεί και χρειάζεται να του δώσεις τη σημασία που του αρμόζει. Και αν το δουν μόνο οι άλλοι και εσύ δεν σταθείς τυχερός να το ζήσεις, τότε πάλι να νιώθεις χαρά που βρίσκεται εκεί, που υπάρχει, κι ας είναι μόνο να το ακούς από άλλους και όχι να το ζεις. Δεν πειράζει, μην είσαι εγωιστής. Τα θαύματα δεν γίνονται για να τα πρωτοφωνάζεις.
αλλά σιγανά μέσα σου να τα απολαμβάνεις και να παίρνεις κουράγιο και ελπίδα για κάθε τι που σε περιμένει. Και να σου πω κάτι, αν αυτό το μικρό μυαλουδάκι θέλει ή δεν θέλει να κάνει να πει κάτι, τότε δικαίωμά του. Όχι, δεν λέω να σταματήσεις εσύ να προσπαθείς για το καλύτερο, για το δικό του καλό, αλλά ρε παιδί μου, άμα δεν θέλει κάτι, δεν θέλει. Τέλος. Εσύ βάλε όλα τα δυνατά μέσα για να πετύχεις πολλά μικρά θαύματα, αλλά θυμήσου ότι και αυτό χρειάζεται τον σωστό τρόπο, τον κατάλληλο τόπο και χρόνο. Δεν σου έχει τύχει όταν σε πιέζουν να κάνεις κάτι, εσύ να καταλήγεις να κάνεις το αντίθετο? Μην πεις όχι. Έτσι λοιπόν και αυτό το μυαλουδάκι χρειάζεται τον κατάλληλο τρόπο, χρόνο και τόπο, τις ιδανικές συνθήκες και περιβάλλον για να καταφέρει αρχικά να συνειδητοποιήσει ποιο μπορεί να είναι αυτό το θαύμα που όλοι περιμένουν από εκείνο. Και αν το αντιληφθεί, τότε έχει ήδη γίνει ένα μεγάλο βήμα προς το θαύμα. Όχι προς το θαύμα που θες εσύ ντε και καλά να δεις, αλλά στο θαύμα που συμβαίνει μέσα σε αυτό το μυαλουδάκι, σε αυτή την ψυχούλα που όμοιά της δεν υπάρχει. Και ας μην καταλάβεις εσύ ποτέ τι, πώς και γιατί, το θαύμα είναι μπροστά σου. Έχει δύο ματάρες, ένα χαμόγελο που σε μαγνητίζει και μία θέση ξεχωριστή για πάντα μέσα στην καρδιά σου.